Κάποια στιγμή στη ζωή μας, όλοι μας, συναντήσαμε ανθρώπους που οι πολλές τους γνώσεις μας εντυπωσίασαν. Αλλά κάποιες φορές οι ίδιοι αυτοί οι άνθρωποι δεν φαίνονταν να γνωρίζουν και πολλά πράγματα στην καθημερινή τους, πρακτική τους ζωή. Ήταν χαμένοι οι ίδιοι σε άλλους τομείς. Δεν φαινόταν να ξέρουν πώς να εφαρμόσουν σε πρακτικό επίπεδο όλη αυτή τη γνώση που κατήχαν. Ο Απόστολος Ιάκωβος αντιμετωπίζει το πρόβλημα αυτό στην επιστολή του. Όπως είδαμε, ξεκινά την επιστολή του δίνοντας έμφαση στο θέμα της στοχαστικής σοφίας. Γνώριζε καλά πόσο σημαντικό είναι να έχουμε μια βαθύτερη γνώση των σκοπών του Θεού που αφορούν τις δοκιμασίες που αντιμετωπίζουμε. Τόνιζε επίσης όμως και το θέμα της πρακτικής σοφίας, της ικανότητας δηλαδή να μπορεί κανείς να θέσει σε εφαρμογή όλη αυτή τη γνώση, κάνοντας τις σωστές ενέργειες, τις ενέργειες εκείνες που ευαρεστούν τον Θεό.